όντως υπάρχουν πολιτικά πρόσωπα που είναι αναμειγμένα. Ένα από τα δύο μπορεί να συμβαίνει. Γρήγορα, όλα στο φως είναι η άποψη του κόσμου. Γιώργο, το θέμα είναι καθαρά πολιτικό. Όταν κατηγορείς δύο πρωθυπουργούς και οχτώ υπουργούς, δείχνει και τη στόχευσή σου. Αυτό που είπε ο κύριος Μαντάς είναι πολύ σημαντικά. Όμως, πρέπει να πούμε ότι 3 χρόνια ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έκανε τίποτα για το κύκλωμα του φαρμάκου. Αν είχε ανοίξει μια έρευνα για το κύκλωμα του φαρμάκου για να λυπηθεί τους συνταξιούχους και όλους αυτούς που πληρώνουν και έπεφτε πάνω σε πολιτικά πρόσωπα, τότε ναι, πράγματι. Εγώ θα σε ρωτήσω κάτι άλλο. ΣΥΡΙΖΑ έκανε την έρευνα. Μια στιγμή. Λέω πολιτικά να ανοίγατε την έρευνα για το φάρμακο. Όπως λέτε τώρα ότι υπάρχει μεγάλο θέμα. Αυτό λέω. Τρία χρόνια ανοίξατε κάτι. Και να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Εάν δεν υπήρχαν οι 2 πρωθυπουργοί και οι 8 υπουργοί, θα συζητούσαμε σήμερα αυτό το θέμα. Κώστα. Εντάξει, τώρα δεν θέλω να επρεσβευτώ την κυβέρνηση. Απλώς θέλω να το πω στον Ιερβάνη. Έχουμε μια εξεταστική που τρέχει για την υγεία. Άρα δεν μπορούμε να λέμε ότι πολιτικά η κυβέρνηση δεν ασχολείται. Για το φάρμακο, λέμε, Κώστα. Έχει και το φάρμακο μέσα. Έχει και το φάρμακο μέσα. Για τα διαφημιστικά του Κελπνού τώρα. Έχει και το φάρμακο μέσα. Και ήταν αυτό το οποίο θα ξεκινάει την επόμενη εβδομάδα κανονικά. Θα ξεκινούσε, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, ένα. Και δεύτερον, η έρευνα για τον Οβάρτης είναι έρευνα της δικαιοσύνης. Και ευτυχώς που είναι έρευνα της δικαιοσύνης και έρευνα της κυβέρνησης. Πολιτικά έτσι. Η κυβέρνηση θέλει να χτυπήσει την πολιτική του φαρμάκου. Μην μπλέκουμε τώρα το τι κάνει η δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη μιλάει με το FBI και δεν μιλάει με την κυβέρνηση. Έτσι. Δεν μπορούμε να λέμε ότι αυτό το πόρισμα, τα στοιχεία, οι καταθέσεις που έχει πάρει η κυρία Τουλουπάκη, η δικαιοσύνη προέρχονται. Λάθος. Να αφήνουν περιθώρια. Δεν βοήθησαν. Όχι. Και να σου πω κάτι. Δεν υπάρχει περίπτωση εδώ, σε αυτή την υπόθεση, να παίζουν αυτά που γράφονται μέσα βαλιτσάκια. Με λεφτά και να κρυφτούμε τροχίλατες Samsonite και δεν συμμαζεύεται και αυτό το πράγμα να κρυφτεί πίσω από τα οικονομικά. Το ήξερε ο υπουργός, δεν το ήξερε γιατί πήγε, τι ώρα πήγε και αν είχε κλείσει η βιογραφία και τέτοια πράγματα. Βέβαια, δεν θα παίχτει εκεί. Μένω και σε αυτό δεν που είπες, εκεί. Ότι εδώ, Γιώργο, είναι ένα παγκόσμιο σκάνδαλο. Ένα σκάνδαλο παγκόσμιο το οποίο τρέχει και στην Ελλάδα. Και ποια είναι η πραγματικότητα, ότι το καλύτερο κομμάτι τη κοινωνία μα, οι γιατροί, οι επιστήμονες άνθρωποι, συν. Οι παράγοντες των Υπουργείων που ήταν εμπλεκόμενοι σε αυτή την υπόθεση και οι παράγοντες του χώρου της υγείας, εκλεκτοί άνθρωποι όλοι μας, όλοι τους, έτσι, ήταν εμπλεκόμενοι σε αυτό το σκάνδαλο. Πέρανε δηλαδή. Πέρανε, ξαναλέω. Συνεχίζω μάλλον αυτό που λέω. Πέρανε δηλαδή είτε χρήματα, είτε δωράκια, είτε συνέβρια, είτε. Έτσι. Οι γιατροί είναι εδώ και τα ακούνε και τα ξέρουν κιόλας. Για όλα αυτά τα χρόνια δεν άνοιξε μύτη, δεν υπήρξε ούτε μία καταγγελία, δεν υπήρξε ένας υπουργός που να πει: παιδιά, εδώ έχουμε πρόβλημα και αυτοί που έχουν δώσει τον όρκο του Ιπποκράτη δεν τον τηρούν. Κύριε Κακλαμάνη, και ταυτόχρονα πρέπει να πιστέψουμε ότι αυτό το πράγμα ήταν και άβολο και εκ μέρους της πολιτικής ηγεσίας. Όχι, δεν ήταν άβολο αν δεν το ψάξουμε και δεν βεβαιωθούμε γι' αυτό. Επισήμως λοιπόν από την Novartis Ελλάς, σχετικά με τις έρευνες, πριν από λίγο βγήκε η ανακοίνωση αυτή. Σχετικά με τις έρευνες που διεξάγονται από ελληνικές και αμερικανικές αρχές, η Novartis μειώνει τα εξής. Καθώς η ερευνητική διαδικασία είναι σε εξέλιξη, προφανώς δεν μπορούμε να κάνουμε κανένα σχόλιο γύρω από τις φήμες και τις κατηγορίες που αναπαράγονται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, οι οποίες είναι αποτέλεσμα επιλεκτικών διαρροών ενός απόρριτου φακέλου και μέρους της προανάκρισης. Το περιεχόμενο του φακέλου αυτού δεν είναι γνωστό στο σύνολό του, ούτε υπάρχει επίσημο κατηγορητήριο εναντίον της εταιρείας ή εργαζομένων της. Ο δημόσιος διάλογος γύρω από την υπόθεση περιλαμβάνει ανακρίβειες, εικασίες, πολιτική αντιπαράθεση, καθώς και αναφορές χωρίς κανένα σεβασμό στους εργαζόμενους. Η πραγματικότητα είναι ότι για περισσότερο από 14 μήνες η Novartis συνεργάζεται με τις ελληνικές και αμερικανικές αρχές, ενώ διεξάγει και τη δική της εσωτερική έρευνα. Επιδίωξή μας είναι η υπόθεση αυτή να διελευκανθεί το ταχύτερο δυνατό, με διαφάνεια και ειλικρίνεια, από όλους τους εμπλεκόμενους. Είμαστε αποφασισμένοι να κατανοήσουμε σε βάθος τα δεδομένα της υπόθεσης και δεσμευόμαστε ότι θα δράσουμε ανάλογα για τυχόν πράξεις που δεν συνάδουν με τα ψηλά ηθικά επιχειρηματικά μας πρότυπα. Παράλληλα, θα προστατεύσουμε την εταιρεία και τους ανθρώπους μας με κάθε δυνατότητα που μας δίνουν οι κανόνες δικαίου. Η δέσμευσή μας στη χώρα και η έμπρακτη υποστήριξη των Ελλήνων ασθενών και ευρύτερα της ελληνικής κοινωνίας παραμένουν ανεπηρέαστες. Κύριε Κακλαμάνη, μια τελευταία κουβέντα από εσάς για ό,τι πρέπει να γίνει. Ερώτημα. Υπάρχουν ανορθόδοξοι μέθοδοι που χρησιμοποιεί Novartis και όχι μόνο, προκειμένου να πάρουν μεγαλύτερο μερίδιο στην αγορά? Μονολεκτικά. Η απάντηση είναι ναι. Βεβαίως. Δεύτερον, χρειάζεται και ο ανθρώπινος παράγων προκειμένου να υλοποιηθούν οι επιθυμίες αυτές της Novartis ή και άλλων εταιριών? Ναι. Η απάντηση είναι επίσης ναι. Η ένσταση δική μας που συνίσταται. Συνίσταται ότι 10 άνθρωποι κρεμάστηκαν στα μανταλάκια χωρίς μέχρι στιγμής
από την παρούσα δικογραφία να τεκμέρεται, όχι να αποδεικνύεται, να τεκμέρεται απλά, να πούμε, η οποιαδήποτε συμμετοχή τους εκδόλου σε αυτή την ιστορία. Εκεί λοιπόν είναι η δική μας διαφωνία και γι' αυτό λέμε εδώ και τώρα άπειλε το φως για όλους και για όλους. Κύριε Μαντά, κλείνοντας. Θεωρώ δημοκρατική ευθύνη να μπορέσουμε να φτάσουμε στην ουσία του πράγματος. Δηλαδή, πρώτον, να αποκαλυφθούν, εάν υπάρχουν και στο βαθμό που υπάρχουν, οι ευθύνες των εμπλεκομένων στη συγκεκριμένη περίπτωση πολιτικών προσώπων, χωρίς ρεβανσισμούς, χωρίς στοχοποιήσεις, χωρίς από πριν κατασκευές ενόχων, αλλά ότι αυτά είναι συλλογική ευθύνη έτσι και αόριστα. Και οι διαδικασίες συλλογικής ενοχοποίησης, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι αποδεκτές. Είναι ένα υπαρκτό σκάνδαλο, δεν το αμφισβητεί κανένας. Είναι διαχρονικό το πάρτι και πρέπει να στοχεύσουμε, και έχουμε κάνει πολλά, κύριε Χατσαπόπουλε, τα είπα λίγο πριν, είναι η πρώτη κυβέρνηση που κάνει διαπραγμάτευση για το φάρμακο, για τις τιμές των φαρμάκων. Είναι αυτή που έβαλε το μηχανισμό για την εισαγωγή νέων και καινοτόμων φαρμάκων και μην λέτε έτσι πολύ γρήγορα ότι δεν κάναμε τίποτα 3 χρόνια. Κάναμε πάρα πολλά και θα το αποδείξουμε αυτό. Μάλιστα. Ότι κάναμε πάρα πολλά. Και μας έβγαλε και μια είδηση ο κύριος Ακλαμάνης. Την Παρασκευή συναντήθηκε με τον Κώστα Καραμανή.